Είμαστε εδώ. Πού? Σαν Φραντζίσκο. Στο αεροδρόμιο. Είμαστε έτοιμοι να πετάξουμε για Σικάγο. Μόλις δώσαμε τα μάξι. Το πηγαίναμε και εδώ δώσαμε τα μάξι. Πηγαίναμε και δώσαμε τα μάξι. Περνάω λες. Στην ώρα. Ωριακά είμαστε. Τι είναι το χάμε? Χαιρετάει. Γεια. Πες γεια στο φίλο μου το Χρήστο Δεσολάκη. Γεια σου Χριστοσολάκη, φίλε το Διογέννη. Πες γεια στο φίλο μου το Χρήστο Δεσολάκη. Γεια σου Χριστοσολάκη. Εσύ μην πεις γεια. Εντάξει τώρα πες. Γεια σου Χριστοσολάκη, καβλιάρι. And thank you for choosing American Airlines. We would like to be the first to fly. Ταν. Οι τελευταίοι άνθρωποι του αεροδρομίου. Let's go and learn what's behind these doors, sliding doors. Open. Εκεί στο Hilton Καλά μην ψαρώνετε. Hilton με τον 20 ευρώ δωμάτιο. Βλέπετε τι λεπτό που είναι. Έρχεσαι από εδώ από τα 4 ασανσέρ και παίρνεις εδώ. Ας τα με την κουβέντες εδώ. Έχεις εισιτήρια 17ο όροφο. Και τι έχει? Σόφα 5. Είμαι εδώ εγώ σόφα παιδιά. Και τι έχει? Εντάξει, θα μπορούσαμε και χειρότερα, θα μπορούσαμε και καλύτερα. Illinois είμαστε. Τεράστιο είναι. Illinois έχει πολλούς Έλληνες ρε. Γι' αυτό είναι Illinois. Α, Έλληνες. Έλληνες. Στην καθαρέουσα Με Έλληνε. 2 λάμδα γράφεται ρε. Εδώ είναι τον Ελλήνων. Ωραίο μπανάκι έχουμε έτσι. Ξεπλένεται Ωραίο με το body lotion. Τα Ξεπλένεται. γκάνια έτσι λίγο. Ωραίος. Ελληνική πρεσβεία, παιδιά. Είμαστε δίπλα, δεν μας πειράζει τίποτα. Σας είπα ότι το Illinois είναι από το Illinois. Έλληνες. Έλληνες. Illinois. Αυτά εδώ μπαίνουν από κάτω, κάνουν κύκλους και μπαίνουν μέχρι αυτόν τον όροφο είναι parking, τέλειο. Μέχρι εδώ περίπου είναι parking. 40 μέτρη γυράδικο. Μέχρι το πορτοκαλί, εδώ, είναι parking. Και όλο μετά πάει μέχρι εκεί που δεν το βλέπεις. Θα το βγάλω έξω να σας το δείξω μετά. Τι κάνεις εκεί κύριε 30 χρονών άντρας? Αυτά καθημερινά. Αγαπητές φίλες, για να έχεις τέτοιο τέλειο σχήμα Η σερβιέτα άλλαξε σήμερα. Ο Μότσιος και Πολυκατοικία. Κι άλλοι. Κι άλλοι. Φρυψαλιά και χίλια κομμάτια. Δες που τα άφησε ο μαλάκας και γράφουνε. Ρε Βαγγέλ, Πάντως με δίνουν μακάρι. Κάποιος βγήκε ξανά στο φανάρι. ωρε με δεδάκι. Αυτό με τσίπουρο ξέρεις να πάει. Όμως με χειρόν να είναι τα έτσι.
Στο γύρνα, άμα περάσουμε από εδώ, του δώσω λεφτά. Να φαίνεται αυτά τα γκάνια. Gozando está la quebradora. La banda le gusta más cuando se pone a bailar. La gente mexicana, ¿dónde está la gente mexicana? La quebradora, la banda le gusta más. La quebradora, es buena para bailar. La quebradora, no la dejan de admirar. La quebradora. Πες και μάκερσε. Να μας πήγαινε στα φώτα και στα δέντρα. Καταχνία και σκοτεινιά, εκεί πίσω. Αυτά είναι τα ωραία. Στα underground, εκεί θα μας πάρουν τσουκιές θα φάμε. Είσαι underground, δεν είσαι bro. Για να πω underground, στην αγώνα να περνάει. Αυτό το λέγαμε χθες το τάβο. Πάμε πίσω. Πάμε πίσω. Κλασικός. Ή εδώ. Είπες κάτι? Είπες κάτι? Εγώ είπα. Λέω δεν θα μιλήσω. Γιατί μόνο εγώ μιλάω και μετά δεν με συμπαθεί. Αν τώρα βάζει ο φίλος του Wolf όμως στο Maps, θα έλεγε πάμε φίλο μου, δεν πειράζει. Βλέπεις που δεν με συμπαθεί. Είπα κάτι τέτοιο αντίστοιχο. Εμένα δεν συμπαθεί. Εσένα έχωσε. Όχι, είπε ότι εγώ θα συστήριζα σε αυτό. Δεν πειράζει, πάμε. Και μετά δεν με συμπαθεί μόνο εμένα, ενώ όλοι το σκέφτονται αυτό. Όλα εγώ το στερικεύω. Δεν πάζει να έρθει. Λέει πάμε να χαθούμε, δεν με νοιάζει. Δεν λέει ξέρω που πάω. Βάλ. Κλεμμένο από ελληνικό τραγούδι είναι αυτό. Το ξέρω. Δυνατά. Αυτό δεν είναι. Τι είναι εδώ? John Wick. Ω, στο Continental. Michael Jordan Steakhouse. Τι λέτε ρε? Michael Jordan. Καλή δουλειά του είναι για κάτι στο Steakhouse. Αυτό του φέρνει απλά λεφτά. Είναι μπριζόλες. Φαντάζεσαι. Με καπελάκι έτσι. Τι όλα ρε, καπελάκι. Απλά είναι αυτά παλιά τους. Τα παλιά του. Ο Διγέννης έλεγε ότι με έδειχνε χθες, έστειλε ριλ στη Νέα Υόρκη από το 1930 έχουνε. Το 30 η Νέα Υόρκη ήταν. Αυτό έστειλε βασικά σε όλους νομίζω. Ναι. Σαν πώς. Πώς ήταν η Νέα Υόρκη τότε. Από το 1800 μπρο, απίστευτο. Απλά το θέμα είναι πώς ξεκινάς έτσι μια μεγαλούπολη. Δηλαδή πήγανε κάποιοι άνθρωποι σαν άπικοι στη Νέα Υόρκη. Βολεύει, λέει. Και είπανε πάμε να κάνουμε ουρανοξύστες.
Το 1940 με τι, με... 1940, το 1930. Είχαν οικοδομές, ρε. Τι υποδομές, είχαν σκλάβους εννοείς πολλούς. Όχι, ρε, είχαν κόσμο που δούλευε στις οικοδομές πάνω. Εργατικούς, ερχόντουσαν. Έλα, άλλη μια φωτογραφία με τον Άγγελο. Μα εγώ είμαι Έλληνας. Η άλλα ανέβηκε και φωτογραφία, αλλά βγάλε. Σώμα Φωτογραφία. Εδώ είμαστε στο κέντρο του Σικάγο κάπως. Σαν το Συντριβάνι είναι και στην Καμάρα. Το ίδιο είναι, δεν έχει μεγάλη διαφορά. Χάος. Πάλι βρήκε πιτόριο. Τραμπ είναι αυτό. Για πάρ' το να. Κάτω να. Κατουργέμαι γενικά εγώ. Κατουργέμαι. Αλλά άμα είναι ωραία και έχει τουαλέτες. Πάμε. Πάμε, ναι. Πώς να κάνει η Λίλα βόλτα. 10-15. Λίλα μοναδικό. 15 κάνει ένα ποτήρι νερό ρε μαλάκα, τι 10-15. Αυτό 50-60 δολάρια. Are you a tourist? Yes I am. Are you? Yes, I am. Έλα πάμε να βγάλουμε κι άλλοι. Κρίμα είναι, έλα, ναι. 草皮问用的。刚回去啊。你干嘛都不拉？ Τι βλέπουμε όμως. Είναι κάποια διαφήμιση ή κάτι τέτοιο. Σοβαρεύει. Θα ανεβιάσει τώρα. Είναι συναισθηματά. What is this? Και όσο πας από κάτω, χάνεται. Είναι όλο για λόγια, παιδιά. Εδώ το αμάξι είναι πιο light. Δεν είναι τόσο πλούσιο εδώ. Εδώ είσαι. Ο Μεξικάνος. Όρμηξε ήδη. Καλό φαίνεται, για δείξε λίγο με το χέρι πόσο είναι ρε. Εντάξει, ένα χέρι καλό είναι. Δεν πολύ μεγάλο και τι δεν έχει time limit ρε μαλάκα. Όρμα, σαν άντρας, λερώσου. Ωραία, κατευθείαν στο τυρί πήγε. Μπαίνει, δεν βγαίνει. Πάρε μου ένα ίδιο. Δεν μπαίνει, δεν βγαίνει. Δεν σε λάδι, μαλάκα. Μαχαίρι και... Σαν να βάθεις αμορόγια. Σαν να βάθεις αμορόγια. Σε 3 μέρες θα έρθει να το ξεδαδώσουμε. Αυτό είναι ματσέτε μαλάκα, δεν είναι μαχαίρι. Έλα, σπάσου στη μέση. Όπα ρε. Το ξεδαπέσει ρε μαλάκα, θα κόψει. Τώρα αυτή βλέπει και λέει τι έκανε αυτός εκεί. Η Πικ, τι έκανε, έπαιρνε ψυχές. Αυτό τώρα του κάνεις τι είναι, είναι κάποιο είδους τεχνική που έχετε μάθει στον Περδίκα να καταναλώνετε τα μπέργκερ. Το έχεις μεζεδάκι εδώ στη μέση. Α, μεζεδάκι. Σαν αμελιά. Βάλουμε και ένα τσίπουρο. Για να δούμε. Θυμίζει τη σιόπη τα μπουφτέκια τα κατεψημένα. Τα 25. Άμα τα ξέρει κανείς. Εκτός από το
ώρα stand-up, πήγαμε μαζί όλοι. Που έγινε το bonding. Ίσως από CrossFit, George. Πλάτωνα. Ναι. Πήγαινε στο CrossFit. Αυτό το κορμί γίνεται αλλιώς να χτιστεί. Εγώ και το γνώρισα. Ναι, και εγώ το πούλησα εκεί πέρα. Τι λες. Αφού είμαστε τρελοί και συζητάζεις, ρε μαλάκα. The next day. Πόσα λεφτά να θέλει για να ανοίξει ένα καζίνο? Πού? Οπουδήποτε. Θέλω να ανοίξω ένα καζίνο. Στη Φλόρινα. Αυτό εδώ. Στο Λόρις εδώ πέρα. Α. Πώς με κάνει καμιά όπισθεν για εμάς. Βρήκα μαγαζί που το λένε Sugar και δες λίγο. Έχει παντού. Όλα είναι έτσι με γλυκά. Πήρα σακουλάκι και είναι όλο έτσι. Να κάνω το ζόμπι. Να ρωτήσω ρε μάγκες. Τώρα εσείς αποκαλείστε εδώ γκάνγκστερ και τρώτε cheesecake και λέτε ας έρθει με τα φρουτάκια σας. Για να δω εσύ τι έφαγες. Τραβά λίγο το Long Island. Δεν είναι Long Island. Α, ναι, είναι iced tea. Για πες. Ωραίο. Καλό. Είναι φραουλίτσα shake, baby. Όχι ρε μαλάκα, γιατί φραουλίτσα. Τι από εδώ. Γκάνγκστερ είναι, δεν είναι φράουλα. Αχ μωρέ. Κάνε λίγο έτσι το χεράκι, να στεγνώσει το μανό. Ιόζα. Γιώζα. Περιμένω. Λες και είμαστε σε κτέλ Πτολεμαΐδας για Θεσσαλονίκη. Είναι το αεροπλάνο μας. Φτάσαμε μέχρι Σικάγο, αλλά Νέα Υόρκη δεν θα πάμε. Δεν πάει. Από εκεί έρχεσαι και είναι εδώ. Ωραίο μπανάκι. Μικρό. Μυρίζει αντισηπτικό. Καλά, πάμε μία πάνω να αφήσουμε τα νεράκια αυτά και να αλλάζουμε. Εγώ δεν κατεβαίνω να πάω πάνω. Μην ξανακατεβείτε, λέει, μου πείτε στο δωμάτιό σας. Έτσι είπε. Ναι. Δεν θα τον κάνω χωριστό. 3.31. 3.31. Έδωσε το info. Right where you are, you're sitting in an electrical matrix of energy beyond belief, of most human conception. You'd be surprised to know how much knowledge and communication can be carried on its wave. Μα δεν το χωράει αυτό. Λίγο υπέρβαρο θα βγει, εντάξει, ok. Τρελάθηκε να μέσα εδώ. Απίστευτο. Όλοι κάτω για να κάνουν το τέτοιο. Θα μαλώσουμε.
Ο συνταξιούχος θα απολαύσει αυτό που ξέρει να κάνει καλύτερα. Τη ρέκλα, το παγκάκι, την ξενιασιά. Θα κάνει καλό σου. Είδες ας πούμε από εδώ πώς φαίνεται σε σχέση με όλη την Αμερική. Εγώ περίμενα να ξεχωρίζει από μακριά, να πλησιάζεις και να φαίνεται όλο το άγαλμα πάνω από τις πολυκατοικίες. Είδες εδώ πως είναι οι ουρανοξύστες και η Νέα Υόρκη, πώς είναι αυτό. 4 άντρες, ένα άγαλμα, 5 βαλίτσες. Τι έχεις να πεις, Διογέννη, για τη σημερινή μέρα? Ακόμα δεν ξεκίνησε η αλήθεια είναι. Δεν ενθουσιάστηκα τόσο με το άγαλμα της ελευθερίας όσο περίμενα να ενθουσιαστώ. Θα μπορούσε να είναι και καλύτερο, θα μπορούσε να είναι και πολύ χειρότερο. Όμως δεν απογοητευόμαστε, συνεχίζουμε τη μέρα μας και βλέπουμε το ξενοδοχείο. Είναι ωραίο αν είχε ασανσέρ θα ήταν 10 στα 10. Αλλά δεν μπορούμε να τα έχουμε όλη αυτή τη ζωή. Καλά είναι. Αν πες το κινητό τώρα, το ψάχνουμε. Εθνικός είναι. Τα νερά ωστόσο είναι χάλια, παιδιά. Συνεχίζουμε, δεν απογοητευόμαστε. Η ομάδα είναι δυνατή. Έχουμε πολύ όρεξη και μεράκι σήμερα. Πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει η μέρα. Όλοι αυτοί περιμένουν να πιάσουν τα αρχίδια του Ταύρου. Legit. Γιατί φέρνει γούρι. Χρυσά αρχίδια του Ταύρου. Καλά τα πιάνει εδώ γερά αυτή. Και από μπρος και από πίσω βγαίνει. Θα έρθουμε το βράδυ εμείς που τα έχουμε πιάσει όλοι. Τι είναι? Πού είμαστε? Εδώ έχει Καρβουνιάρη. Όλοι το ξέρουν αυτό. Έχει? Αρχιδονονιδάκια. Όλοι το ξέρουν, γι' αυτό έχει εδώ πέρα πίτσε. Όλα ελληνικά από ό,τι βλέπετε εδώ, δωρικό ρυθμός παντού σε κάποιο χώρο. Εντυπωσιάζομαι που ξέρεις το δωρικό ρυθμό. Πρέπει να διαβάζει τη γραμμική β. Δες ο άλλος στη Νέα Υόρκη τι έχει. Ο Χριστός και η Παναγία. Βγαίνει πολύ ωραίο για να με το βγάλεις φωτογραφία. Έλα, είπες να το βγάλεις, δεν κρατήθηκε. Ας στοχεύσω από εδώ έτσι Δεν λίγο κρατήθηκε. ίσα ίσα. Ουλφ, Φίκος 5 σωλήνες είναι. τι γίνεται ρε, Όλα ρεύματα είναι, παιδιά. όλα ρεύματα είναι, τα έχουν περάσει καλά. Γιατί στρίψατε, σας είπε κανείς να στρίψετε ρε μαλάκι. Καλά, εμείς τραβούμε. Ωχ, ο Σαμίρ, η μάνα του Στέφανου. Εδώ είναι το Memorial και εδώ είναι η εκκλησία. Ποιο, αυτό εκεί πέρα το ψηλό, τεράστιο, Ναι. τα δέντρα. Α, αυτό είναι, ναι. Και εδώ ήταν η δίδυμη πύργη. Και έχει γραμμένους όλους τους νεκρούς. Πάμε και έχει χώρο. Φάτα να ρε. Ρε Γιώργο, δεν το έδωσε κάτι να φάει. Το τι είναι ρε παιδιά. World Trade Center.
Αυτός είναι ο πύργος μου. Central Park at its finest. Πού πάμε τώρα, ρε μαλάκες? ADHD. Κάναμε ταξίδι στον χρόνο. Δεν υπήρχε. Oh my god, δεν φαίνεται. Αλλά είναι ακραίο. Επιτέλους, πω, θα πάθουμε τίποτα. Παναγία μου, χερουβίμ γίναμε. Άκουσα αυτό το σύνδεμα στο West Ham, το θυμάστε? Βεβαίως. Πού είμαστε? Σκάμε. Φουλ στη Λάρετς, ρε. Όχι εδώ τόσο, δεν είναι πιο τουριστικό. Στο Σόχο, εκεί που είμαστε στη γειτονιά μας, άλλοι, ξέρεις, καπέλα, έξαλα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Back to the future. Musical. Μάνας. Έλα γόρι μου. Πού είμαστε? Στην Times Square, baby. Πού σε πήγα ρε Πούστη, πού σε πήγα? Έτσι, μπράβο. Το φωτάκι σε πήρα. Εγώ σας πληρώνω και εσείς με πηγαίνετε. Άρε Πούστη, άμα είσαι τα βάθη. Κουνούπια δεν έχει όμως, γιατί δεν έχει κουνούπια. Έχει κουνούψο, πώς δεν έχει? Πέντε, 4 μας πάτησαν. Παναγιά μου! Πω. Στον Άγιο Μάμα λιγότερη κίνηση. Οπ, μεραγής. Ναι, εδώ είναι η γωνία. Όχι ρε. Τι είναι να πείτε κύριε? Ένα τέτοιο θέλω. Στον κόλλο σας. Αχ ναι. Πώς το δίνει να μας κλέψει το κινητό? Έτσι από τα χέρια. Παπ. Τα κάψε προς, τα κάψε. Ω, το γούστι. Και εδώ που σταματάμε και κάνουμε στάση στο Times Square, βρίσκουμε μπροστά μας It's Sugar. Τι να κάνω τώρα, εγώ να μην πω, να μην δώσω $100 εδώ μέσα. Οι moonshiners, μαλάκα, τι κάνετε? The next morning. Πρέπει να ρίξουμε αυτό, Δημήτρη. Όχι όλο. Περίμενε, μην το είναι. Ένα λεπτάκι. Γιώργο, πρέπει να έρθεις από εδώ να μου βάλεις φωτογραφία, εδώ περνάω απέναντι. Δείτε εδώ τα χάλια μας, δείτε εδώ τα χάλια μας. Εδώ με τους τουρίστες. Τουρίστας ένας. Τουρίστας, καλά, αυτός είναι ο μεγαλύτερος τουρίστας. Ένα πολύ εύκολο το πάνω. Καλά, το πάνω δεν τον έβαινα. Αλλά πάλι τα γκρινιάζουν. Εδώ γύρω. Ρε, καλά πάμε έτσι. Σίγουρα καλά πάμε έτσι. Καλησπέρα στα παιδιά. Hello. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θυμηθήκαμε να κάνουμε κανένα vlog. Εντάξει, πάλι καλά που δεν χάσαμε όλη τη μέρα, ρε.
Κουράζει. Μια χαρά. Κάμερα, έχουμε να κάνουμε vlog ένα τετραήμερο. Γιώργο, τι έχεις να πεις για New York? New York έχω να πω μέχρι στιγμής 9,8 στα 10. 9,8, άρα τη βάζεις πρώτη. Πρώτο βάζω το LA, 9,9. 9,9. Ναι. Οκ. Άμα στρώσω κάποια πράγματα στο LA θα γίνει 10. Όπως με τους άστογους. Όχι, δεν θέλω να τοποθετηθώ, απλά κάποια στο κεφάλι μου που είναι. Πετάλικα πού είναι? Πετάλικα πίσω, πεταλίζει. Εγώ? Για πες. Δεν μπορώ να συγκρίνω. Και τα δύο είναι Νέα Υόρκη και Λος Άντζελες. Αλλά για μας, άμα έρθει κάποιος, θα τον προτείνω να πάει πρώτα Grand Canyon. Και μετά. Εγώ θα τον προτείνω πρώτα να έρθει Νέα Υόρκη, να Καλό βιώσει καιρό και να πάει Grand Canyon. και μετά από εκεί. Εμείς πήγαμε πρώτα στα Άγρια, αγριευτήκαμε και μετά ήρθαμε εδώ πέρα και περνάμε τέλεια. Μάλλον πρέπει να έρθουν εδώ να περάσουν τέλεια, να συνηθίσουν το κλίμα της Αμερικής και μετά να πάνε προς τα δυτικά. Κλίμα Αμερικής, αυτά που έχουμε συνηθίσει. Νομίζω ότι αν ήμασταν τώρα στο Los Angeles θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Δεν θα ήμασταν έτσι μαγκωμένοι όπως ήμασταν στο Los Angeles. Ναι, με το καλημέρα. Όλα καλά. Ναι, όλα καλά. Φοβούνται απλά. Δεν σας πειράζει κανείς, παιδιά. Εντάξει, προφανώς το βράδυ να είστε πιο προσεκτικοί. Το βράδυ πάντα και στην καρδίτσα είναι επικίνδυνα το βράδυ. Κάντε like, hit the like button, subscribe and καμπανάκι. Είμαστε ο Παναθηναϊκός. Πάοξ είναι. Ναι. Τραυλική είστε εσείς φίλοι? Είστε τραυλικοί? Μπήκαμε εδώ κάτω από τη γέφυρα και είναι έτσι τα μαγαζάκια όλα. Είναι σαν food market. Κοντά στη γέφυρα βασικά, κάτω από γύρω σε ένα παρακάκι. Είναι έτσι περπατάς και έχει μαγαζάκια. Όπου θέλεις κάθεσαι. Οπ, τι έχουμε εδώ? Σνίτζελ αλα κρέμ. Ωραία, εδώ τα κρεατικά. Πού θα ήτανε? Πάλι ποδόσφαιρο βλέπετε? Μόλις την μπελάσεις. Παράταση πέναλτι και ο Σκερνής πάει τελικό με την Dortmund. Α, έχει βγει η Dortmund. Ναι, πέρασε την Παρί. Άρα τελικώς θα πάει η Dortmund με μία από αυτές τις δύο. Οκ. Να είστε καλά. Γράφει το κάποιος. Forget me not. Το έχει ένας Έλληνας, ο Παύλος, και είναι σκεϊτάς, snowboardάς. Σε ξέρει να πούμε ότι μας έστειλες. Τέλεια. Εντάξει. Forget me not. Forget me not. Μη με ζεσμονεί. Θα πάμε. Φίλος, οπότε Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλημέρα. Πάλι έχω το ακραίο content. Πάλι. Κοντοχρογιανή βγήκε. Βασικά όχι. Όχι. Με ρώτησε ελληνικά μιλάτε το κοριτσάκι. Και λέω ναι, και εσύ. Λέει ναι, από Ελλάδα είμαστε κι εμείς. Το τι άτομο το κοριτσάκι είναι μαλάκα. Απίστευτο. Τέλειο ήταν, τέλειο ήταν. Απίστευτο. Τι ρε. Manhattan Bridge, Brooklyn Bridge. Από πίσω αυτό που βλέπετε με την κεραία είναι το World Trade Center. Πάρκο. Τα λέτε και εσύ βόλταδες μάλλον. Και εσύ βόλταδες, για κατούριμα. Χτες με το που τα γέννησαν τα έφεραν εδώ. Σαραντίζει το μωρό και το φέρνουν εδώ. Μαλλιαστή. Τα πρώτα βήματα στον Brooklyn. Nice. Five minutes later. Πώς νιώθετε που τώρα το πιο ακριβό παγωτό στο New York? $10, $10. Εντάξει, δεν είναι πολύ. Έχεις κάνει blend in, Εδώ. Όχι. Όχι. Εντάξει, δεν είναι... Είναι παγωτό. Δεν είναι απλό. φρέτζιο. Τι βγάζουμε. Αυτό εδώ. Γεια σας, είμαι εδώ με τους φίλους μου. Και κάνω βίντεο. Έχουμε έρθει σε ένα τέλειο σημείο. Πού είμαστε, Γιώργο? Είμαστε στο Brooklyn από εδώ πέρα. Είναι η γέφυρα που είναι δίπλα από το Brooklyn. Και τέλεια.
Τέλεια είναι. Και τώρα θα φάμε τα αγαπημένα μας μπισκότα Βιολάντα. Ήρθαμε εδώ να δούμε στον Broadway τι παίζει. Ωραία είναι και τα απόγευμα έτσι με μέρα. Γιατί αρχίζει να δει ο ήλιος. Έχει παντού αυτό το Shake Shack. Τι είναι αυτό? Και με ένα πρεμάλακα το άλλο εγώ. Α, Δύο ο ήλιος, έχουν ανάψει τα βατάκια. Θα ράξουμε λίγο να φάμε. Εγώ πήρα hot dog, τα παιδιά πήρανε burger. Και αυτό. Ψάχνουμε έτσι να ράξουμε κάπου που χαράζει κόσμο. Όλα αυτά τα βίντεο τα τραβάω με το δεξί επειδή το έχω στο power bank του κινητό. Και γι' αυτό κουνιούνται όλα έτσι. Μας έδιωξαν από εδώ γιατί είναι από τις 9 το πρωί ή τις 5 το πρωί, δεν θυμάμαι, μέχρι τη δύση του ηλίου. Και δεν κάνει να είμαστε μέσα τώρα και μας διώξουν, οπότε δεν ξέρω πού πάμε. Προχωράμε μπροστά εδώ. και μετά με τον Γιώργο σίγουρα και ποιος άλλος θέλει. Ναι. Πάμε μια βόλτα. Και εσύ συμφωνείς? Συμφωνώ. Μπορεί να είναι και 11 η ώρα, μπορεί να είναι και 12 Acceptable η ώρα, μπορεί να είναι και 1 η ώρα. Μπορεί να είναι και 2 και 3. Απίστευτο. Esos son Reebok o son Nike. One debt to society later. Η τύχη μου στο Times Square. Προφανώς θα χυθεί καφές πάνω μου σε άσπρη μπλούζα. Έλα δωρή. Εδώ έχει ελέφαντες σε φάση φυσικά μεγέθη. Πώς είναι ο αυτός, πώς είναι ο ελέφαντας. Και έχει έτσι εδώ τζάμια που τα δείχνουν και καλά στο... Φαίνεται ότι είναι σαν 3D, πιο μεγάλο από την... Πολύ καλή δουλειά έχουν κάνει, μπράβο. Τι είναι αυτό? Κλιματική αλλαγή μέσα στα χρόνια. Το όλα είναι μείον. Έκανε ένα μπαμ το 1940 με τους πολέμους και άλλο. Από το 1990 και μετά η νέα αύξηση της τεχνολογίας έχει φτάσει στα κόκκινα. Έτσι ήσουν αγούλ, νοιάζω. Μοιάζεται λίγο. Ναι ρε. Μα αυτό εδώ, δες. Με αυτό εδώ μοιάζει πιο πολύ νομίζω. Ο Ρεξ. Μεγάλο στο μάχη. Αλλά και εκείνο είναι. Μέχρι πού πάει η ρουδά ρε? That's for here, guys, alright? Steak. Καλό. Οριακά σε πρόλαβα. Τι τρως? Πολύ καλό. Αστράμι. Για δείξε μου λίγο το σάντουιτς. Ωραία αγόρι μου. Ωραία να ζήσει ο Περδίκας και ο κουβαλητές του. Καταρχάς τι ψώνιζε σήμερα, για να δω τι καπελάκι είναι αυτό. Α, ωραίο. Έβγαινε και σαντρικό. Όχι, πλάκα κάνω, εντάξει. Καλά στα καπέλα. Πλακίτσα. Να δούμε. Τι πήρες για αρχή? Κλαμπ. Λάμπ πήρα, ναι. Melted cheese, θα πάθεις σοκ.
Γιωρίκα, βάλτε το στο δίσκο, αυτό δεν το δίνουνε τζάμπα, θα πέσουνε πράγματα. Το έχεις. Για πάμε. Ωρε Παναγία. Αμήλυτος. Extreme. Κάνε λίγο να ζουν πρώτα εδώ. Εδώ στη γωνία, εδώ. Κάνεις, έχεις κάνει. Ναι, έχω κάνει επί 5. Τώρα δεν τη βλέπεις. Πού πήγε. Εξαφανίστηκε. Κύκλος έχει. Για μισό είναι η φάση. Ναι ρε, τσίπα. Ναι ρε, για μισό είναι η φάση, καλά λες. Το φάω, το φάω. Πες, είμαι αδύναμος. Είμαι. Εμένα δεν μ' άρεσε να δοκιμάζω πολύ ένα, μ' άρεσε να δοκιμάζω λίγο πολλά. Καταλαβες. Ναι, κι εγώ, καταπληκτικό, αλλά ούτε εσύ. Και εσύ έσκασες. Ωραία, θα φάω. Δυσκολεύτηκε. Εγώ τις πατάτες να πάω και να πάω αυτό. Κάντο ράπρε. Πάρ' το μαζί σου. Κάνει μπιφ. Τι ραπ. Hip hop, μπιφ. Ράπρε, να το τελείξει. Ραπ. Με τον τρόπο. Η Apple της Νέας Υόρκης. Let's go. Έχουνε δέντρα μέσα οι άλλοι. Α, είναι πράσινα μήλα όλοι. Όλοι με τα πράσινα δουλεύουν στην Apple. Είναι ναι ρε, είναι πιο ξινά όμως. Virtual environment, μπορείς να το φοράς, δηλαδή μπορείς να σετάρεις μέσα στο σπίτι σου. Ένα βρισκάκι μετά το βράδυ. Και βγαίνεις από εδώ που λες. Τι πήγες απέναντί σου? Ναι, τι έχεις. Ουρανοξύστες. Η Louis Vuitton της Νέας Υόρκης. Σιγά. Έχουμε και στη Θεσσαλονίκη ίδια. Πολύ κόσμο. Τώρα από ό,τι καταλαβαίνετε κυκλοφορώ στην πλούσια περιοχή αγορά και Α, εδώ είναι το Home Alone, ναι. Απίστευτο. Τα κτέλ, το κάθε λεωφορείο έχει δικές τους πόρτες. Και τώρα μπαίνεις εδώ και βγαίνεις στο λεωφορείο. Κάθε κτέλ έχει δική του πόρτα. Παράνοια. Φιλαράκια μου καλά και αγαπημένα. Εδώ ρε μαλάκα να κάνουμε μια μικροσυνέντευξη. Ό,τι καιρό έχεις να μου μιλήσεις. Πες μου τι θες. Δεν μου μιλάς πια. Γιατί ντύθηκες ρε μαλάκα VLC σήμερα? Φέρε μου τσιγάρα. Πού ήρθαμε, να μου πεις? Να παίξουμε ψώνια Για την Ελλάδα. Θα πάρουμε ντομάτες. Το καροτσάκι του. Τι λες ρε μαλάκα, πάρουμε 5 καροτσάκια, είσαι τρελός? Εγώ θα πάρω καρότσι. Εγώ θα μπω μέσα στο καρότσι και να με σμπρώχνεις. Άντε, βάλε άκρη εδώ μέσα τώρα. Άντε ξαναγύρνα. $38 Bananas. Δεν είναι μπανάνες αυτές, αυτές είναι πλαντάνες.
Τσίτος, κράντσι. Super extra hot. Και σκέψου αυτά. Αυτά δεν είναι δικά μου. Τα όλα. πήρα για να τα πάρω Ελλάδα. Και είναι μπρο, είναι πάνω από 4 κιλά αυτό το πράγμα. Δεν χωράει στη βαλίτσα, πρέπει να αγοράσω άλλη. Για να βάλω όλα. Freedom! Yeah! Φρίτος, αυτά τα πήρα ο Πεταλίδης για Ελλάδα. Όχι. Για να δω. Αυτό τα πήρα ο Διογέννης, θα τα μοιράσουμε. Αυτά τι είναι, extra super hot. Ναι. Αυτά είναι για το χωριό. Στη μάνα θα τα πας. Όχι, Θεσσαλονίκη. 3, 4, 5. 18 δεν είχε. Paranoia-filled days later. Look at him, how handsome he is. Oh my god. Oh my god. Look at the camera, please. Look at the camera. Oh my god. Look at his face. Seeing the hoods right here. Very dangerous. Very dangerous. Yeah. Τι έγινε, παιδιά, πισίνα έχουμε εδώ. Μπάνιο κάνετε, τι κάνετε. Τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά. Πιάσαμε την καλή. Plumbers. Plumbers. Ευθεία, πού πάμε? Οδήγησέ μας. Στο επόμενο στενό δεξιά. Ανοίξαμε και σας περιμένουμε, παιδιά. Πουλί μου. Redefining what is possible. We want to create a space that will be unparalleled. In a way, we'll look back on this period. And the building that will be most looked at and examined will be One Vanderbilt. Δέξτε πάνω. Α, μπορείς να πας όροφο ρε παιδί μου. Ναι. Κουνιόμαστε. Μπορεί να είναι και ο Λαβύρινθος, Γιώργο. Λες. Ναι. Ανέβηκε στις 300 μέτρα. Να σου γαμίσω, φύγε από εδώ ρε. Παναγία μου. Φίλε, αυτό κουνιέται. Να σου γαμίσω. Μοιάζουν οι μυριμίνια οι άνθρωποι. Έχουμε και πιο πάνω. Ναι, όχι, έχει και πιο πάνω. Τι άλλος Γιώργος. Άντε, γεια. Πάμε, ο Διογέννης βγήκε. Πάμε, ναι. Από εκεί πάμε, δεξιά. Τσαπαλάκια. Τι λέει. Έχουμε πάλες. Πάσα μόλις, μην τσαραζεύει, παλωμένος.
Είπε εδώ θέα. Κοίτα. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα. Το Frenzy 2. Λοιπόν, έχεις όλη αυτή τη θέα, άπειρα λεφτά και ένα κτίριο για να αγοράσεις και να μείνεις. Ποιο θα ήταν αυτό και γιατί? Εκείνο εκεί, το που έχω και μπαλκονάκι και μπορώ να παίζω γκολφ από εκεί πάνω. Αυτό το Shark, που είναι το Billionaire. Ναι, το Avengers. Το Avengers, ωραία. Γιατί για τον golf? Έχω μπαλκονάκι στο πιο ψηλό σημείο. Σκέψου, είμαστε στο ίδιο ύψος και εκεί έχει μπαλκόνι. Κάθεσαι έξω, κάνεις μπαρμπεκιου, ψήνεις τα παϊδάκια σου. Και γιατί να μην πάρεις αυτό που είσαι εδώ? Γιατί μ' αρέσει πιο πολύ εκείνο. Δεν είναι πιο... τον αέρα. Εγώ αυτό θα έπαιρνα, να ξέρεις. Ωραίο είναι αυτό. Ναι ρε φίλε, γιατί κόβεις και χρήμα ταυτόχρονα. Ναι, οκ. ¿Cómo se llama? Nosotros, yo trabajo en la noche. Ωραία Παναγία. Y estudian también el inglés. Thank you for visiting Summit. Please exit to your right. Όχι, μόνο γίνουν ταινίες. Σταματάνε έτσι όλοι και κουνιούνται. John Wick. Φέρει και ανάσω το κεφάλι σου. Κορίτσια, κρατηθείτε. Έπιασε το μαλλί του. Εδώ είναι κύριοι μας φίλοι, θα να ξεκουραστούν και να πιούν λίγο νερό. Έχουν χαθεί, έχουν μπερδευτεί. Μήπως πάνε στο σωστό σημείο? Αυτός είναι ο πραγματικός λόγος που ήρθα στην Αμερική. Αντίο σε όλους. Στο σηκώνει, βάζει άλλο από κάτω. Το σηκώνει, βάζει άλλο από κάτω. Πάρτε ιδέες για πάρκινγκ. Ήρθαμε στο Brooklyn. Carhartt 120. Double knee. Πω, ποιος είναι αυτός? Πω. Καλά αυτός όμως. Αυτό εδώ που λέτε είναι ένα κανό με καρέκλες, το οποίο κοστολογείται 5.000 δολάρια.
Είναι αυτό, λαχανοπελμάδες. Τι κουνιούνται ρε αυτά. Thousands of tears later. Ταν ταν ταν. Γαμώ την Πάτρα, γαμώ την Πάτρα. You know the kid from Kitty that looked when I hit the gritty? Twice in the town, I make me look idiot. Look at me. I get my money and I got no deal with the little bitty. Ένα μάνε και το κόμπου κουμπό. Πού είναι εσύ καλέ. Classic. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. The last day. Γενικά στο JFK δεν έχει πολύ κόσμο. Είναι μέχρι πίσω. Χριστέ μου, τι γίνεται πίσω. Παναγία μου, θα μείνουμε για πάντα στην Αμερική. 2 φορές στη ζωή μου κόντεψα να χάσω πτήση και είδα με αυτόν τον άνθρωπο. Γιώργο, μια δήλωση για το vlog. Δεν χρειάζεται άγχος. Αυτό. Πετάμε σε 1 ώρα. Να βγω να κάνω τσιγαρό. Τόσο... η αλήθεια είναι. Τόσο χαλαρά, έτσι. Ναι. Wolf, Παρακαλώ. μια δήλωση για το τέλος του vlog. Είναι πιο πολλά για το ταξίδι, γιατί Στο τέλος, έχουμε ακόμα 3 μέρες ταξίδι. Άσε που θα μείνουμε εδώ και θα μείνουμε άλλη μια εβδομάδα λογικά εδώ. Μαλάκα, θα μείνουμε σαν τον Tom Hanks. Εδώ πέρα κανένα τρίμηνο. Άμα το χάσεις πρέπει να αγοράσεις άλλο, δεν σου κάνουν μεταφορά το εισιτήριο για επόμενη πτήση. Ναι ρε, λογικά θα στο κάνουν μεταφορά, επειδή είσαι φελιός. Δικιά σου είναι η ευθύνη. Σε έλεγε, έλα, κάτσε από τις 10 η ώρα και περίμενε. Και δεν χάνουμε λεωφορείο ή μια πτήση Αθήνα-Θεσσαλονίκη 50 ευρώ. Χάνουμε μια πτήση το ίδιο πράγμα. υπερατλαντική. Άρα θα πρέπει να είσαι πιο σοβαρός. Ναι, αυτό λέω. Έτσι δεν είναι. Θα έπρεπε να είσαι. Άρα αυτοί φταίνε. Wolf, θα μου κάνεις μια δήλωση τελικά. Κάνε μια δήλωση, ό,τι δήλωση θες. Δεν ακούω τι μου λες, αν μου μιλάς. Μια δήλωση θέλω. Όλα καλά. Oh my god. I knew we were gonna dance, but we danced so hard. Holy shit.